Καλημέρα στην πρωινή μου παρέα, καλημέρα σε όλους μας. Λοιπόν, σήμερα θα ασχοληθούμε με τα frame ή εγώ όπως τα λέω στα ελληνικά μεταλλικά κουμπώματα. Έτσι. Λοιπόν, πώς θα φτιάξουμε τον πάτο ώστε το frame μετά, το μεταλλικό μας κούβωμα να μας έρθει ακριβώς επάνω ώστε να μπορούμε να το ράψουμε χωρίς προβλήματα. Γιατί ναι, μεν μπορούμε να ακολουθήσουμε το σχήμα του frame, αλλά κάποιες φορές θέλουμε να το κάνουμε και λίγο πιο μακρύ. Αλλά θέλουμε επάνω να καταλήξει σωστά, ώστε να μπορούμε να το ράψουμε στις διαστάσεις που έχει το μεταλλικό μας κούβωμα. Αυτό λοιπόν για να γίνει θέλει μια ιδιαίτερη μεθοδολογία, ιδιαίτερη προσοχή. Αυτό λοιπόν θα κάνουμε σήμερα και θα δοκιμάσουμε όλα τα μεγέθη κουβωμάτων. Και αυτό, και αυτό, τα βασικά τουλάχιστον. Και αυτό, και το στρογγυλό. Και επί τη ευκαιρία θα κάνουμε και μια ωραιότατη τσαντούλα με αυτό, όπου θα σας δείξω και πώς ξεκινάμε και πώς το ράβουμε και πώς κάνουμε χειροποίητα χερούλια και θα κάνουμε μια πολύ ωραία τσάντα σε αυτό εδώ το νήμα, το οποίο είναι καταπληκτικό, είναι το Θάλια, είναι καινούριο, δίχρωμο, πάρα πολύ ωραίο νήμα και μου αρέσει πάρα πολύ το χρώμα του. Είναι της θάλασσας. Βλέπετε, έχει τυρκουάζ μπλε μέσα. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε να δούμε πώς μετράμε. Ας ξεκινήσουμε από το μεγάλο πρώτα, έτσι. Πάμε να το δούμε. Θέλουμε λοιπόν τώρα να κάνουμε ένα πάτο για αυτό εδώ το μεταλλικό μας κούμπομα. Τι κάνουμε? Καταρχάς το ανοίγουμε. Εκεί. Εάν ο πάτος μας θέλουμε να είναι ακριβώς το σχήμα αυτό, δεν έχουμε παρά να μετρήσουμε τις διαστάσεις στο μέσο περίπου, γιατί αυτό κάνει μια κυλίτσα, μετράμε στο μέσο, είναι γύρω στα 23, ναι, επί 14 επί 14, έτσι, 23 επί 14. Εάν θέλουμε να γίνει ο πάτος μας όπως ακριβώς 23 λοιπόν επί 14. Εάν θέλουμε να γίνει ο πάτος ακριβώς όσος είναι, τόσο φαρδής όσος είναι αυτός, έτσι. Θέλουμε όμως κάποιες φορές να τον κάνουμε πιο στενό τον πάτο, να βγει λίγο παρά έξω και αυτό να κάνει μια καμπύλη προς τα επάνω. Τι κάνουμε τότε? Αποφασίζουμε λοιπόν πόσο στενό θέλουμε να τον κάνουμε. Εδώ είπαμε ότι είναι αυτό, είναι 14, έτσι. Θέλουμε να τον κάνουμε όμως εμείς, να πούμε 7 πόντους, ας πούμε 7. Θέλουμε λοιπόν να τον κάνουμε 7, από 14 να το κάνουμε 7 πόντους, έτσι. Τότε για να μας κάτσει καλά, από το 7 μέχρι το 14 εδώ, από το 7 μέχρι το 14 πόσοι πόντοι έχουν μείνει, πόσα εκατοστά? 7 δεν έχουν μείνει. Αυτά πάμε και τα προσθέτουμε στο 23 και το κάνουμε 30. Άρα ο πάτος μας πρέπει να είναι 7 επί 30 όμως, ώστε να έρθει ακριβώς επάνω όσο είναι αυτό. Εάν τον κάναμε τον πάτο μας, για να καταλάβετε το σκεπτικό, εάν τον κάναμε τον πάτο μας 5, έτσι, 5, ωραία, 5. Μέχρι το 14 που είναι το κανονικό του, πόσα είναι? 9. 23 και 9, 34. Συγγνώμη, 32. Ναι, λάθος. Λοιπόν, άρα, εάν τον κάνουμε πεντάρι τον πάτο μας, τότε θα πρέπει το πλέξιμό μας, το μάκρος μας να είναι 32 για να έρθει κανονικά. Καταλάβατε τι κάνουμε για να βρούμε ακριβώς πώς θέλουμε να το κάνουμε το σχήμα του πάτου μας και τους πόντους του πάτου μας. Λοιπόν, αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Πάμε τώρα το ίδιο πράγμα να κάνουμε στο άλλο. Να δούμε ότι ακριβώς το ίδιο ισχύει σε όλα. Αυτό το μάθημα το έμαθα εγώ, παιδιά, στην πράξη. Με το δύσκολο τρόπο πάντα, έτσι. 40 χρόνια είναι αυτά. Δεν υπάρχει κάπου αυτή η μεθοδολογία, αλλά λειτουργεί πάντα. Λοιπόν, εδώ έχουμε, το κανονικό μας είναι, εάν το κάναμε κανονικά, είναι 20 επί 11. Πάμε. 20 επί 11. Εάν θέλουμε λοιπόν να κάνουμε ένα πάτο ακριβώς στο σχήμα αυτό, θα μετρήσουμε 11 εκατοστά εδώ και θα πλέξουμε 20 εκατοστά ύψος.
Αν δεν θέλουμε όμως να το κάνουμε, γιατί μ' αρέσει να είναι ο πάτος λίγο πιο μικρός και αυτό λίγο πιο φουντωτό. Όταν λοιπόν θέλουμε να είναι φουντωτό, κάνουμε ακριβώς ό,τι κάναμε και εδώ. Λέμε πόσους πόντους θέλουμε να είναι ο πάτος μας? 5, 6, 6. Ωραία. Πάμε. 6 εδώ. Μέχρι το 11 πώς είναι? 5, δεν είναι? 6, όχι. Ναι, 5. Λοιπόν, τους 5 πόντους τους βάζουμε εδώ και γίνεται 25 αυτό. Άρα, κάνουμε 6 εκατοστά το πλέξιμό μας που ξεκινάμε, αλλά πλέκουμε 25 στο μάκρος, ώστε μετά να μας έρθει το πάνω μέρος ακριβώς. Έτσι. Φέρει πιν. Πες το ότι είναι 5 εκατοστά ο πάτος μας. Θέλουμε να τον κάνουμε στενούλι. Τόσο. Και να γίνει πιο φουντωτή ακόμα. Λοιπόν, 5. Πόσο περισσεύουν από εδώ? 6. Πάμε εδώ και βάζουμε 6 και γίνεται 5 εκατοστά εδώ. 26 το μάκρος μας. Εντάξει. Το καταλάβαμε. Πάμε να το κάνουμε στο πιο μικρό. Ακριβώς με τον ίδιο τρόπο, και αν κάνετε αυτή τη μέτρηση δεν θα πέσετε ποτέ έξω στο τελείωμα. Όταν πλέον είναι ένα ραφτί θα σας έρθει ακριβώς. Λοιπόν, πάμε εδώ. Εκεί. Τι έχουμε εδώ? Ένα τετράγωνο. Λοιπόν, τι γίνεται? Εάν θέλουμε να κάνουμε τετράγωνο τον πάτο, στο σχήμα αυτό, απλά θα κάνουμε. Το μετρήσουμε. Είναι 8, 8,5 επί 10. Λοιπόν, 8 λέμε επί 10. Ωραία. Αυτό λοιπόν, αν θέλουμε να το κάνουμε ίσιο, βάζουμε 8 εκατοστά εδώ και το πάμε 10 εκατοστά εκεί. Πολλές φορές όμως, ειδικά σε αυτά τα πορτοφολάκια, θέλουμε να κάνουμε ή πολύ μικρό πάτο ή καθόλου πάτο. Έτσι. Ανάποδα τα γράψα εδώ. 10 επί 8. Πρώτα βάζουμε πάντα το μεγάλο κομμάτι, έτσι. 10 επί 8. Λοιπόν, θέλουμε να βάλουμε πολύ στενό πάτο ή καθόλου πάτο. Εάν δεν βάλουμε καθόλου πάτο, εδώ πάει 0, δηλαδή αν κάνουμε μια αλυσίδα, έτσι. Λοιπόν, εδώ πάει 0 και εδώ πάει 18. Γίνεται 18 το μάκρος του, πρέπει να είναι 18 μετά, για να μπορούμε, εάν δεν βάλουμε καθόλου πλαϊνά. Εάν βάλουμε πλαϊνά, φερρυπίν, 3 πόντους, για να δούμε, ή, ναι, 3 πόντους. Ωραία, ας βάλουμε 3. Εδώ πόσα περισσεύουνε? 5. Γίνονται αυτά 15. Πάμε το 5 και το βάζουμε εδώ και γίνεται 15. Άρα, 3 επί 15. Το καταλάβαμε? Νομίζω ότι είναι πολύ εύκολο αν τα βλέπετε αυτά. Πάμε και στο στρογγυλό. Στο στρογγυλό η κατάσταση είναι λίγο πιο αυτή, γιατί θα πρέπει να το μετρήσουμε γύρω-γύρω. Θα ξέρουμε δηλαδή πάντα, εάν φτιάχνουμε πορτοφολάκια, θα έχουμε μετρήσει ήδη την περίμετρο αυτή και θα ξέρουμε πόσους πόντους είναι. Πάμε εδώ και μετράμε το μισό. Είναι 12. Άρα είναι 24 γύρω-γύρω. Έτσι. 24. Ή κάνουμε λοιπόν 24 ένα κυκλάκι, το οποίο να έχει διάμετρο, περίμετρο 24 εκατοστά, περίμετρο. Δηλαδή ξεκινάμε, ξέρω εγώ, 6, 12, 1 αύξηση, 2 αύξηση, 3 αύξηση, όπως έχουμε μάθει, και φτάνουμε λοιπόν να έχουμε 12, 24 δηλαδή, 24 γύρω-γύρω, ή κάνουμε το εξής. Εμείς θέλουμε να έχουμε 24 γύρω-γύρω. Άρα, αφού θα βάλουμε ίσια, αν θέλουμε να το κάνουμε ίσιο και να το σουρώσουμε πάνω, τότε αυτό που θα ξεκινήσουμε θα πρέπει να είναι 24. Ώστε το πάνω μέρος να μας δώσει την περίμετρο αυτή. Έτσι. Λοιπόν, εάν θελήσουμε να το κάνουμε ίσιο, βάζουμε 24 εκατοστά, μία λυσιδούλα και αρχίζουμε να γυρνάμε γύρω-γύρω. Εάν θέλουμε να το κάνουμε στρογγυλό, ξεκινάμε με 6, όπως έχουμε μάθει να ανοίγουμε τον κύκλο, 6, μετά 12, μετά ένα μόνο τους 2 μαζί, 2 μόνο τους 2 μαζί, 3 μόνο τους 2 μαζί και πάμε λέγοντας μέχρι να έχουμε περίμετρο 24 εκατοστά. Το καταλάβαμε και αυτό. Πάντα λοιπόν θα ξεκινάμε μετρώντας
τα μεταλλικά μας κουμπώματα. Δεν θα κάνουμε τίποτα στην τύχη. Έτσι, για να είμαστε σίγουροι ότι το αποτέλεσμα θα βγει ακριβώς όπως το θέλουμε. Λοιπόν, εδώ τελειώνει το μάθημα που κάναμε επάνω στη μέτρηση του πάτου. Βέβαια, όταν θα τελειώνουμε τον πάτο, όχι στο στρογγυλό φυσικά, στα άλλα που είναι μακρόστενα, τετράγωνα κτλ. Κάνουμε μία περιμετρική σειρά. Εμείς συνήθως πλέκουμε από εδώ προς τα εκεί. Έτσι. Οπότε κάπου εδώ έχουμε τελειώσει. Εδώ λοιπόν πατάμε 2 φορές. Πάμε περιμετρικά. Πατάμε και εδώ άλλες 2 φορές. Πάμε περιμετρικά και εδώ 2 φορές. Πάμε και εδώ 2 φορές. Και μόλις φτάσουμε εδώ, ανεβαίνουμε σειρά και το πάμε πλέον έτσι. Έτσι. Γιατί αφού ξεκινάμε από εδώ, τελειώνουμε εκεί. Εντάξει. Αυτό είναι για τους τετράγωνους. Πάντως στο στρογγυλό βέβαια θα πάμε στρογγυλά. Δεν έχει καμία δυσκολία. Λοιπόν, τι άλλο ήθελα να σας πω πάνω σε αυτό. Θα σας δείξω λοιπόν μετά, σας έχω ξαναδείξει, αλλά θα σας δείξω τώρα και σε πιο ανοιχτό χρώμα, πώς ράβουμε το πάνω μέρος, πολύ καλά στερεώνοντάς το για να μην μας κουνιέται ούτε να μας τραβώσει η τσάντα μας, και πώς κάνουμε τα χειροποίητα χερούλια. Θα βάλουμε αυτά τα καρουμπαλάκια. Για να σας δείξω πώς θα κάνουμε τα χειροποίητα χερούλια. Για την τελευταία φορά που τα είχαμε κάνει σε γκρι και πολλοί και πολλές από εσάς μου παραπονέθηκαν ότι δεν φαινόταν πολύ καλά το βίντεο και έχετε απόλυτο δίκιο. Θα το κάνουμε λοιπόν σε ένα πιο φωτεινό χρώμα, ώστε να μάθουμε όλοι πώς γίνονται τα διπλοπλεγμένα χερούλια, τα σταθερά χερούλια, έτσι. Λοιπόν, εδώ τελειώνει το μάθημα. Όσοι δεν θέλουν να φτιάξουν την τζαντούλα αυτή που θα κάνουμε παρέα, παρακολουθούν μόνο το βίντεο σαν τεχνική. Όσοι θέλουν να συνεχίσουμε, τότε θα ξεκινήσουμε να φτιάχνουμε τη τζαντούλα μας με αυτό εδώ το νήμα. Έτσι. Λοιπόν, κλείνω και ανοίγω να το ξεκινήσουμε. Λοιπόν, εδώ λοιπόν έχουμε γράψει τις διαστάσεις αυτού, που είναι 20 επί 11. Έτσι, λοιπόν. Εμείς όμως δεν θα το κάνουμε 20 επί 11 τον πάτο, θα το κάνουμε με αυτό, δηλαδή θα το κάνουμε 6 εκατοστά τον πάτο, ώστε εδώ περισσεύουν 5, από το 6 μέχρι το 11 5, τα προσθέτουμε εδώ και γίνονται 25 επί 6. Άρα ξεκινάμε από το 6, εδώ, και πλέκουμε 25 εκατοστά. Έτσι, για να πετύχουμε λοιπόν το 6 τώρα, τι κάνουμε. Αφού βρήκαμε λοιπόν ότι είναι 25 επί 6, κόβουμε ένα κομμάτι πλεγματάκι, πλαστικό, 25 επί 6, το έχουμε έτοιμο. Αυτό θα το βάλουμε μέσα στον πάτο μας. Έτσι. Λοιπόν, τα αφήνουμε εδώ. Πάμε εδώ. Θέλουμε να βγάλουμε 6 εκατοστά εμείς τώρα. Τι κάνουμε. Βάζουμε συνήθως με το μάτι περίπου πόσο είναι 6 εκατοστά. Θα σας εξηγήσω μετά τι ακριβώς κάνουμε. Λοιπόν, για να δούμε εδώ. Είναι 6 με τη μεζουρίτσα μας. Είναι 6. Έτσι. Είναι 6. Λοιπόν, αρχίζουμε να πλέκουμε τώρα λοιπόν. Μπαίνουμε στο επόμενο και αρχίζουμε να πλέκουμε επάνω σε αυτά και θα μετρήσουμε την πρώτη μας σειρά. Πάντα η πρώτη σειρά λέει την αλήθεια. Τα γαϊτανάκια που κάνουμε κάτω δεν λένε ποτέ αλήθεια. Πάντα τα πλεκτά μας θα τα μετράμε αφού πλέξουμε την πρώτη σειρά. Γιατί συνήθως στην πρώτη σειρά ανοίγει και θα βρεθούμε εκτός. Εμείς θέλουμε να είναι ακριβώς 6. Εκεί μήπως είμαστε στα 6. Για να δούμε. Για να είμαστε στα 6 ακριβώς πρέπει να αφαιρέσουμε και αυτό. Το βλέπετε? Να σταματήσουμε εκεί. Άρα αφαιρούμε 1. Είμαστε τώρα στα 6. Ξαναμετράμε. Παιδιά, θα μετράτε. Δεν θα κάνετε τίποτα στην τύχη. Να το. 6. Οπότε σταματάμε εδώ. Τι κάνουμε λοιπόν με αυτά εδώ? Ξυλώνουμε ό,τι περισσεύει. Αυτό ξυλώνεται. Το βλέπετε? Να το. Ξανατραβάμε εδώ και το ξαναξυλώνουμε.
Μόλις φτάσαμε λοιπόν εδώ, το σφίγγουμε και ούτε γάτα, ούτε ζημιά. Το βλέπετε? Να το. Λοιπόν, πάμε τώρα. Πόσους έχουμε εδώ να ξέρουμε? 3, 6, 7, 8 έχουμε. Οπότε, πάμε λοιπόν τώρα, ένα στον αέρα, κανονικότατα και αρχίζουμε να πλέκουμε τον πάτο μας. Πόσους πόντους θα φτάσουμε, είπαμε, τον πάτο μας? Είπαμε ότι θα τον φτάσουμε 25 εκατοστά. Όπως είμαστε λοιπόν με όλους αυτούς τους πόντους, με τους πόντους που έχουμε, γιατί ανάλογα και με το βελονάκι, ανάλογα και με το χέρι, εσείς μπορεί να βγει ένας πόντος λιγότερος ή ένας πόντος περισσότερος. Εγώ πλέκω με 4 νούμερο, να ξέρετε. Εσείς μπορεί να θέλετε να το πλέξετε με 4,5. Βέβαια, εντάξει, καλύτερα να μας βγει λίγο πιο στα κάτι. Αλλά εντάξει, όποιος θέλει μπορεί να πλέξει και με 4,5. Γίνεται αυτό το νήμα, πλέκεται και με 4,5. Λοιπόν, είμαστε σωστοί. Να το. Είμαστε στους 6 πόντους, ούτε από εδώ μας φεύγει ούτε από εκεί και συνεχίζουμε ακάθεκτοι μέχρι να φτάσουμε τα 26 εκατοστά. Και μόλις φτάσουμε τα 26 εκατοστά, ανοίγω. Σκέφτηκα να το κάνουμε με την πλέξη το γιασεμί. Είναι πολύ όμορφη και πολύ εύκολη πλεξούλα. Την έχουμε ξανακάνει περιστροφική και είναι πάρα πολύ όμορφη και εύκολη, οπότε λέω να το κάνουμε με αυτή. Έτσι κι αλλιώς αυτό το τσαντάκι βασικά γίνεται μάθημα. Και ωραία τσάντα θα βγει, φανταστική, αλλά βασικά είναι μάθημα. Θέλω από την αρχή μέχρι το τέλος να κάνουμε μία τσάντα με frame παρέα. Θέλω να το καταλάβουμε όλοι. Και όποιος έχει αμφιβολίες μπορεί να με πάρει ή τηλέφωνο ή μπορεί να μου γράψει μήνυμα από κάτω. Δηλαδή αν κάποιος δεν κατάλαβε κάτι μπορεί να επικοινωνήσει μαζί μου. Έτσι εγώ απαντάω και στα μηνύματα αλλά και στα τηλέφωνα φυσικά. Λοιπόν, συνεχίζουμε έτσι μέχρι τα 26 εκατοστά. Έτσι. Θα μου μετράτε με τη μεζουρίτσα σας ακριβώς 26. Γιατί στην περιμετρική σειρά μετά θα βάλουμε ψηλό βελονάκι και θα περάσουμε και το πλεγματάκι κάτω στον πάτο μας, έτσι. Λοιπόν, συνεχίστε. Τελειώσαμε τον πάτο μας. Πάμε τώρα να τον ενώσουμε στην τελευταία σειρά. Εδώ. Να τον ενώσουμε μαζί με το πλέγμα μας. Λοιπόν, μπαίνουμε εδώ στον πρώτο και εδώ. Τραβάμε. 1 και 1, 2. Είναι η γωνία μας. Εκεί δεν θα ξαναβάλουμε αύξηση, τελειώσαμε εδώ. Όταν θα φτάσουμε γύρω-γύρω εδώ το κλείνουμε, έτσι δεν βάζουμε άλλη αύξηση. Πάμε λοιπόν δίπλα. Πιάνω και το πλέγμα, δεν ξέρω αν με παρακολουθείτε, να το. Πιάνω και το πλέγμα. Εκεί. Πάμε δίπλα. Πάλι. Έτσι. Λοιπόν, εδώ που είναι η γωνίτσα μας, κάνουμε 2. Αυτή είναι η μοναδική αύξηση που κάνουμε σε όλο το τσαντάκι μας. Λοιπόν, και πάμε τώρα, ακριβώς με τον ίδιο τρόπο, 1-1, εδώ πατήσαμε, πάμε εδώ και κάνουμε το πλαϊνό μας. Σε κάθε τρυπούλα μέσα και πάμε και κάτω, για να στερεώσουμε το πλέγμα μας. Κάτω, βλέπετε. Λοιπόν, έτσι, επειδή είναι ακριβώς μετρημένο, ακριβώς, δεν πρόκειται να μας φύγει, πάμε γύρω-γύρω και μου φτάνετε κανονικά μέχρι εδώ. Στις γωνίες μας, βλέπετε τι ωραία που είναι μετρημένο. Να το, ακριβώς έρχεται. Στις γωνίες μας, εδώ μου πατάτε 2 φορές, 2 εδώ και όταν φτάσουμε εδώ ανοίγω για να συνεχίσουμε με το σχέδιό μας. Δεν έχουμε να κάνουμε κάτι άλλο, ξεκινάμε κατευθείαν, έτσι. Λοιπόν, πάμε.
Υπέροχος πάτος μας είναι έτοιμος. Κοιτάτε τον. Έχει γίνει. Κοίτα, εδώ. Έτσι το θέλουμε. Λοιπόν, είπαμε εδώ έχουμε βάλει την αύξηση, δεν ξαναβάζουμε άλλη. Έχουμε βάλει ήδη 2. Έχουμε βάλει 2 εδώ, 2 εδώ, 2 εδώ και 2 εδώ. Τελειώσαμε. Ένα βουβό και κλείνουμε. Έτσι, λοιπόν. Και ξεκινάμε το σχέδιό μας. Έτσι. Αλλά στην πίσω θηλίτσα. Για να κάνει ένα γυρισματάκι. Και επειδή το σχέδιό μας είναι πάρα πολύ εύκολο, θα το κάνουμε στην πίσω θηλιά. Λοιπόν, πάμε εδώ και κάνουμε ένα άριχτο και ένα μισό. Είναι το γιασεμί που μας αρέσει πάρα πολύ. Λοιπόν, αφήνουμε αυτό, πάμε εδώ και κάνουμε πάλι ένα άριχτο, ένα μισό. Αφήνουμε αυτό, πάμε εδώ, ένα άριχτο, ένα μισό. Αφήνουμε αυτό, πάμε εδώ και κάνουμε το ίδιο. Πάμε να περάσουμε και τη γωνία. Αφήνουμε ένα, έτσι. Σφίγγουμε να κάνει γωνίτσα και ένα μισό. Ένα άριχτο, ένα μισό, γύρω, γύρω και μόλις φτάσουμε εδώ, αυτό το σχεδιάκι πάει περιμετρικά. Βλέπετε τι ωραία που γυρίζει και κάνει αυτό το σκαλάκι εδώ. Αυτό το σχεδιάκι πάει περιμετρικά, οπότε δεν χρειάζεται να ανεβαίνουμε σειρά. Μόλις φτάσουμε εδώ, θα συνεχίσουμε από πάνω. Λοιπόν, μόλις φτάσω εδώ, συνεχίζουμε με το ίδιο ακριβώς τρόπο, στην πίσω θηλίτσα, ένα άριχτο, ένα μισό, πηδώντας ένα. Μόλις φτάσω εδώ ανοίγω για να ανέβουμε σειρά και μετά να το πάμε ευθεία πάνω. Δεν έχουμε τίποτα άλλο πια. Λοιπόν, εδώ ένα άριχτο, ένα μισό, γύρω μέχρι εκεί που σας έδειξα. Φτάσαμε στο τέλος της σειράς με το γιασεμί μας. Λοιπόν, εδώ πλέον αρχίζουμε να πλέκουμε περιστροφικά ανάμεσα στα γιασεμάκια. Δηλαδή εδώ υπάρχει ένα κενό. Εδώ πάλι υπάρχει ένα κενό. Εδώ πάλι υπάρχει ένα κενό. Εκεί θα πηγαίνουμε να πλέκουμε ανάμεσα στα δύο γιασεμιά. Το βλέπετε? Λοιπόν, είμαστε εδώ. Άρα τεντώνουμε καλά για να μην φαίνεται τίποτα και πάμε ανάμεσα στα δύο γιασεμάκια και κάνουμε ένα άριχτο το οποίο τραβάμε να σφίξει και ένα μισό. Και ξεκινάμε λοιπόν την επόμενη σειρούλα μας. Τώρα πλέον θα πηγαίνουν τα πάντα περιστροφικά. Εδώ λοιπόν αν θέλετε μπορείτε να βάλετε ένα ποντοδείκτη για να θυμάστε ότι εδώ θα τελειώσετε όταν θα φτάσουμε τα 18 εκατοστά από τον πάτο. Δηλαδή ο πάτος μας είναι εδώ και εγώ λέω να το φτάσουμε εκεί, όχι παραπάνω, είναι υπεραρκετό. Έτσι, υπεραρκετό, 18 εκατοστά. Λοιπόν, όταν θα φτάσουμε 18 εκατοστά θα ξέρουμε ότι εδώ θα κάνουμε το βουβό μας για να κλείσουμε, να τελειώσουμε. Οπότε βάλτε ένα ποντοδείκτη εδώ για να είμαστε σίγουροι. Λοιπόν, το επόμενό μας αυτό είναι το γιασεμάκι μας, της από κάτω σειράς. Πάμε μετά το γιασεμάκι και κάνουμε ένα άριχτο και ένα μισό. Εδώ λοιπόν τελειώνει το άλλο μας γιασεμί. Το βλέπετε? Εδώ. Ένα άριχτο και ένα μισό. Έτσι λοιπόν συνεχίζουμε από εδώ και έπειτα. Το βλέπετε? Εδώ τελειώνει. Αν δεν θέλετε να το δείτε σαν γιασεμάκι, δέστε το σαν πόντο. Δηλαδή πηδάμε ένα πόντο, πάμε στον επόμενο. Ό,τι κάναμε και από κάτω. Θέλετε να σας βολεύει έτσι, θέλετε αλλιώς, ένα πόντο πηδάμε στην ουσία. Πηδάμε αυτό, πάμε εδώ πάλι. Βλέπετε? Εκεί που τελειώνει το προηγούμενο γιασεμί μας. Κάνουμε και αυτή τη γωνίτσα. Μπαίνουμε εδώ πάλι. Κάνουμε, σφίγγουμε λίγο, σφίγγουμε για να γυρίσουμε σωστά. Και ένα μισό.
Οπ, βγήκε. Λοιπόν, εδώ πάλι. Ένα άριχτο και ένα μισό. Αφήνουμε αυτό, πάμε εδώ. Ένα άριχτο, ένα μισό και έτσι πάμε πλέον γιατί έχουμε ανέβει σειρά ώστε δεν θα δυσκολευτούμε πια και φτάνοντας πάλι εδώ συνεχίζουμε να πατάμε ανάμεσα. Δεν έχουμε πλέον πρόβλημα και η τσάντα μας θα γίνει αυτό το πράγμα. Εκεί, αυτό. Κοιτάξτε τι ωραίο. Βλέπετε. Τέλειο γύρισμα. Τέλειο γύρισμα. Και στα κάτω σοπάτος. Λοιπόν, θέλω να μου το φτάσετε γύρω στα 18 εκατοστά και ανοίγω μετά. Να στερεώσουμε το frame επάνω, να δούμε τι ωραία που θα μας πέσει με πάρα πολλές παραμανούλες που σας το έχω ξαναδείξει, αλλά θα σας το ξαναδείξω και θα το ράψουμε μαζί και να αρχίσουμε μετά να κάνουμε και το χειροποίητο χερούλι της, έτσι. Λοιπόν, συνεχίστε μέχρι τα 18 εκατοστά και ανοίγω. Φτάσαμε λοιπόν και στα 18 εκατοστά, πάμε τώρα να συνεχίσουμε. Να κάνουμε τουλάχιστον 2-3 σειρές άριχτα για να μπορέσουμε μετά να ενσωματώσουμε το frame. Εδώ έχω φέρει τις παραμανούλες μας γιατί θα τις χρησιμοποιήσουμε. Παιδιά, να έχετε αρκετές παραμάνες. Καλά, εγώ θα βάλω τώρα μία εδώ για να ξέρουμε όπου ξεκινήσαμε για τις 4 σειρές, αλλά θα χρειαστούμε αρκετές παραμάνες για να πιάσουμε το frame. Το frame βγαίνει τέλειο όταν έχουμε αρκετές παραμάνες. Έτσι, λοιπόν, πάμε. Λοιπόν, να σας πω και κάτι άλλο. Όταν ξεκινήσαμε την τσάντα, υπήρχε πάρα πολύ μεγάλη πληθώρα από αυτά. Στην πορεία, λοιπόν, κάποια στιγμή τελειώσανε. Προσπαθήσαμε να ξαναβρούμε ακριβώς το ίδιο χρώμα και υπάρχει έλλειψη από την εταιρεία, δεν ξέρουμε εάν θα έρθει και πότε θα έρθει. Οπότε, για να μην πάει χαμένη τσάντα, έχουμε δύο επιλογές άλλες που μοιάζει πάρα πολύ το χρώμα. Είναι αυτή στο 5120 και αυτή στην Arial. Αυτό. Λοιπόν, μπορείτε, επειδή αυτό δεν θα υπάρχει, μπορείτε να επιλέξετε ή αυτό ή αυτό, εάν θέλετε να κάνετε τη τσάντα σας με το χρώμα που την έχουμε κάνει, έτσι. Απλώς σας το λέω, αυτό είναι μη διαθέσιμο. Δεν ξέρουμε αν κάποια στιγμή θα είναι διαθέσιμο. Οπότε γι' αυτό εγώ σας κάνω μια πρόταση, εάν θέλετε αυτό το χρώμα, να το κάνουμε ή με αυτό ή με αυτό. Έτσι. Λοιπόν, να το διευκρινίσουμε για να μην μου το ψάχνετε αυτό, γιατί πράγματι ήταν ωραίο χρώμα, αλλά έχουμε θέμα με τον προμηθευτή. Λοιπόν, πάμε. Θέλω να μου κάνετε 3 σειρές άριχτα γύρω-γύρω, πατώντας σε όλες τις τρυπούλες μας, έτσι, 3 σειρούλες. Λοιπόν, τελειώσαμε και τις 2 και τις 3 σειρούλες. Και τώρα πάμε να κάνουμε μία σειρά άριχτα στον πίσω πόντο. Γιατί το κάνουμε αυτό, αγόρια και κορίτσια μου? Για να λεπτύνει, να ράβεται πιο εύκολα, να πάει προς τα πίσω. Εκεί, στον πίσω πόντο, μία σειρούλα ολόκληρη θα μου κάνετε. Και ερχόμαστε να βάλουμε το frame. Λοιπόν, και φτάσαμε, κάναμε και στον πίσω πόντο μία σειρούλα. Λοιπόν, εδώ λοιπόν τώρα το κόβουμε. Αυτό δεν μας χρειάζεται. Ερχόμαστε εδώ, το περνάμε από μέσα, όπως έχουμε μάθει. Το ξαναπερνάμε πάλι από εδώ. Το στερεώνουμε άλλη μια φορά εδώ. Καλά καλά και το πάμε κάτω. Εδώ λοιπόν τώρα το στερεώνουμε καλά. Κι άλλο. Θα μπει που θα πάει. Να το, μπήκε. Έλα, μπήκε. Ωραία. Εκεί. Το κόβουμε.
και το καίμε. Τελείωσε. Λοιπόν, τελείωσε η τσαντούλα μας, νάτι. Λοιπόν, τελικά, πόσο είναι στο τέλος? Φτάσαμε στους 21 πόντους. Είναι μια χαρά. Τέλειο το ύψος της, έτσι, 21 πόντους έχουμε φτάσει. Λοιπόν, πάει. Και το φάρδος της, ας το μετρήσουμε και το φάρδος, να είμαστε αυτοί. Είναι 30. Έτσι, 21 επί 30 να θυμάστε. Λοιπόν, πάμε εδώ τώρα να αρχίσουμε να βάζουμε το frame. Αλλά για να το βάλουμε πρέπει να μετρήσουμε πολύ καλά την τσάντα μας. Τι κάνουμε? Βγάζουμε τις παραμανούλες μας όλες και αρχίζουμε. Βάζουμε μία εδώ. Μία εκεί. Πάμε εδώ. Έτσι μόνο μπαίνει σωστά, έτσι. Θα μου το κάνετε αυτό, όχι στην τύχη. Στην τύχη δεν γίνεται ποτέ. Εδώ. Και εδώ. Εντάξει, λοιπόν, πάμε εδώ. Παίρνουμε τη μεζούρα μας. Στους πόσους πόντους είναι? Η κούρμπα μας είναι στους 5, το βλέπετε? 5. Μετράμε εδώ. Πάμε εδώ. Μετράμε 5 εκατοστά. Βάζουμε παραμάνα. Τώρα θα μου πείτε σημασία στη λεπτομέρεια, αλλά έτσι βγαίνει σωστά η τσάντα. Δεν γίνεται αλλιώς. Πάμε από εδώ. Στα 5. Καταλάβατε, τώρα τα έχουμε όλα έτοιμα για να τσακώσουμε το χερούλι μας. Εκεί. Εδώ. Γι' αυτό σας είπα, πολλές παραμάνες. Εκεί. Λοιπόν, τι κάνουμε τώρα? Φέρνουμε το χεράκι, το frame μας και αρχίζουμε τώρα να βάζουμε τις παραμάνες μας. Δηλαδή, εκεί, προς τα πάνω το κλείσιμο, έτσι, μην μου το βάλετε ανάποδα, έτσι, εκεί, έτσι. Λοιπόν, και πάμε τώρα. Εδώ. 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 Να την κλείσουμε καλά. Εκεί. Πάμε. Εδώ. Να πιάσουμε εκεί. Εδώ. Εκεί. Αυτό θα μας έρθει μετά ακριβώς, μην το φοβηθείτε. Έρχεται ακριβώς, έτσι, να το. Στο ράψιμο. Απλώς εδώ. Και τώρα χρησιμοποιούμε. Αμάν, αυτό δεν το βάλαμε, το ξεχάσαμε. Λοιπόν, να το. Το βλέπετε πως έρχεται? Βλέπετε πως έρχεται και εδώ? Να το. Αυτό είναι. Να το. Έτσι θα μας έρθει.
Και ξεκινάμε τώρα. Είμαστε σίγουροι ότι η τσάντα μας είναι ίσια. Και ξεκινάμε τώρα να ράβουμε από εδώ με μπετονιά. Με αυτήν εδώ. Βάζουμε στη βελονίτσα μας. Είναι η μπετονιά η οποία δεν είναι ελαστική, είναι η απλή μπετονιά. Έτσι. Είναι σαν νήμα, αλλά δεν σπάει με τίποτα. Εγώ βέβαια τη βάζω πάντα διπλή. Περνάμε στη βελονίτσα μας και αρχίζουμε να ράβουμε. Και αρχίζουμε να ράβουμε. Πάμε εδώ. Στερεώνουμε καλά την μπετονιά μας. Εκεί. Και εδώ. Τώρα δεν φαίνεται, παιδιά, αλλά είναι αόρατη. Τι να κάνω. Την περνάμε 2-3 φορούλες, βλέπετε. Λοιπόν, και ξεκινάμε. Από εδώ. Και στην πρώτη μας τρυπούλα. Να τη βρούμε. Εκεί. Από έξω προς τα μέσα μετά. Θέλει λίγο προσοχούλα. Πιάνουμε αρκετό εδώ. Εκεί. Πρέπει να φτάσουμε μέχρι εδώ, έτσι. Εκεί. Γυρνάμε, αναποδογυρίζουμε και μπαίνουμε στη δεύτερη. Το βλέπετε. Μας το πιάσει αυτό ένα λεπτό γιατί το πιάσε εδώ. Εκεί. Ωραία. Ξαναμπαίνουμε εκεί που έχουμε αφήσει την τρυπούλα. Το βλέπετε. Τώρα είναι λίγο... Δεν πολύ φαίνεται, αλλά δεν πειράζει. Λοιπόν, καταλάβατε τώρα τι πρέπει να κάνουμε. Εδώ βγαίνουμε στην τρίτη τρυπούλα. Εκεί. Και μπαίνουμε ξανά στη δεύτερη. Το βλέπετε, δηλαδή μια πάνω, μια κάτω. Τώρα βέβαια είναι η κάμερα και δεν είναι πολύ εύκολο να αναποδογυρίζω το πλεκτό. Λοιπόν, θα μου το φέρετε, με αυτόν τον τρόπο θα το ράψετε γύρω-γύρω, αλλά τι θα κάνετε. Θα μου το φέρνετε, βλέπετε τι ωραία που έρχεται. Εκεί. Μόλις φτάσετε στη γωνία θα μου το φέρετε εκεί. Μετά θα μου το φέρετε εδώ. Μετά θα μου το φέρετε εδώ. Εκεί. Το βλέπετε πως ήρθε. Να το. Μετά θα μου το φέρετε εκεί. Δηλαδή είναι μετρημένο, οπότε δεν πρόκειται να σας προβληματίσει. Μία πάνω λοιπόν και μία κάτω θα μου το πάτε. Λοιπόν, πάμε να το κάνουμε άλλη μια φορούλα. Στην επόμενη τρυπούλα. Βγήκαμε. Προσεκτικά με την μπετονίτσα, έτσι. Δεν κόβεται με τίποτα. Και εδώ. Στην επόμενη τρυπούλα. Λοιπόν, έτσι θα μου το πάτε γύρω-γύρω με αυτόν τον τρόπο ακριβώς. Ράβονται όλα τα frame. Και δεν φαίνεται τίποτα. Αν σας βγαίνει εδώ, θα ψάχνετε λίγο πιο πάνω να βρείτε την τρυπούλα. Και πίσω πάλι. Αυτό το πράγμα, έτσι. Γύρω. Μην αγχώνεστε. Αφού έχουμε βάλει τις καρφιτσούλες μας έρχεται ακριβώς, βλέπετε. Οπότε θα μου το ράψετε γύρω-γύρω. Η τσαντούλα μας είναι έτοιμη, νάτι. Δεν είναι υπέροχη, νάτι. Ήρθε ακριβώς, ορίστε. Ήρθε ακριβώς. Πιο φαρδής ο πάτος, πιο στενή επάνω, υπέροχη. Τώρα πάμε λοιπόν να κόψουμε τη φόδρα. Θα μάθουμε έναν καινούριο τρόπο να βάζουμε τη φόδρα στα frame. Λοιπόν, δώστε μου πολύ μεγάλη προσοχή. Μετράμε εδώ. Εγώ έχω πατήσει μια ψαλιδίτσα για να είμαστε έτοιμοι. Λοιπόν, εκεί, το βλέπετε. Και κόβουμε όλο το κομμάτι αυτό. Κόβεται για να δούμε. Κόβεται. Ένα λεπτό να το κόψουμε για να σας δείξω. Λοιπόν, πάμε εδώ. Εκεί υπολογίζουμε ότι πρέπει να γυρίσει λίγο μέσα. Εκεί. Εδώ και την κόβουμε εδώ. Εκεί. Πατάμε μια ψαλιδίτσα και εδώ. Λοιπόν, τι θέλω τώρα από εσάς. Ωραία. Λοιπόν, αυτό όπως είναι, το διπλώνουμε. Το διπλώνουμε λοιπόν με την καλή πλευρά προς τα μέσα, το βλέπετε, έτσι. Ερχόμαστε εδώ και ράβουμε από εδώ μέχρι εδώ και από εδώ μέχρι εδώ. Και ανοίγω μετά να τη βάλουμε μέσα να σας δείξω πώς θα τη βάλουμε. Λοιπόν, ράψαμε τη φοδρούλα μας
Και τις δύο ραφούλες τις βάλαμε μία από εδώ και μία από εκεί. Εγώ εδώ το έχω περάσει μέσα για να σας δείξω τι θα κάνουμε από την άλλη πλευρά. Κοιτάξτε τι κάνω. Πιέζω αυτό, το βλέπετε, και μπαίνει μέσα η φόδρα. Έχει κενό και μπαίνει μέσα. Νάτι. Λοιπόν, πάμε να το κάνουμε από την άλλη μεριά, να το δείτε καλά καλά κι εσείς. Λοιπόν, πάμε και σχεδόν στο κέντρο εδώ. Πιέζουμε μέχρι να μπει μέσα, το βλέπετε, εκεί. Αυτό μπαίνει όλο μέσα. Πάμε λοιπόν τώρα. Αφήνουμε αυτό εδώ την ραφούλα και πάμε ακριβώς δίπλα και κάνουμε το ίδιο. Δηλαδή πιέζουμε μέχρι να μπει αυτό μέσα. Βλέπετε, κοιτάξτε. Χωράει. Με τη βελονίτσα μας. Σιγά. Είναι το τέλειο τελείωμα για το τσαντάκι μας. Λίγο υπομονή και βγαίνει τέλειο. Πάμε. Εδώ. Βλέπετε πως μπαίνει μέσα. Δεν έχει πρόβλημα, υπάρχει κενό. Να το. Το γυρίζουμε και προσεκτικά το βάζουμε μέσα. Να το. Βλέπετε πως μπαίνει. Εκεί. Το πιέζουμε με τη βελονίτσα μας και μπαίνει όλο μέσα. Αυτό λοιπόν το κάνουμε προσεκτικά. Έχουμε μετρήσει αυτό, οπότε αποκλείεται να μην μας πέσει καλά. Το κάνουμε μέχρι εδώ, σιγά. Πολύ προσεκτικά. Εκεί, κοιτάξτε με, τι κάνω. Το πιέζω και κάνει ένα κλακ όταν μπαίνει. Το διπλώνουμε πάλι και πάμε παρακάτω. Λοιπόν, αυτό μέχρι την άλλη γωνίτσα. Και ανοίγω μετά να το ράψουμε. Έτσι. Λοιπόν, στερεώσαμε την πετονίτσα μας εδώ στην ακρούλα και αρχίζουμε να ράβουμε. Πρέπει να βρούμε, βρήκαμε την πρώτη τρύπα. Αυτό λοιπόν το μυστικό ποιο είναι? Ότι τώρα επειδή είναι ήδη ραμμένο, δεν χρειάζεται να το ράψουμε σε όλες τις τρύπες. Θα πηγαίνουμε τρύπα παρατρύπα. Δηλαδή γαζάκι. Λοιπόν, δεν χρειάζεται, θα βγούμε στην επόμενη. Βλέπετε, δεν πάμε μπρος πίσω όπως προηγουμένως, πάμε έτσι. Τώρα θα βγούμε εδώ, καταλάβατε, γιατί ήδη είναι ραμμένο, οπότε δεν φοβόμαστε, μην ξυλωθεί. Να τη βρούμε, την τρυπούλα, τη βρήκαμε, νάτι. Βλέπετε τι κάνουμε, να το. Έτσι όπως το έχουμε τώρα βάλει μέσα, είναι πάρα πολύ εύκολο να κάνουμε ένα γαζάκι, πάμε δίπλα, εδώ. Δεν πάμε στη διπλανή ακριβώς, βλέπετε. Κάνουμε ένα έτσι και βγαίνουμε σε αυτή. Είδατε. Να το. Κοιτάξτε από μέσα. Βλέπετε, δεν φαίνεται τίποτα. Δεν φαίνεται τίποτα. Λοιπόν, με αυτόν τον τρόπο, προσεκτικά, ένα παρά ένα, θα μου το ράψετε γύρω-γύρω όλο τώρα που το έχουμε τσακώσει μέσα. Έτσι. Λοιπόν, και όπου βλέπετε ότι σας έχει φύγει λίγο, θα παίρνετε τη βελονίτσα σας και θα το ξαναβάζετε μέσα. Να το. Και με τον ήχη μπαίνει. Και με τη βελονίτσα, με ό,τι θέλετε. Λοιπόν, έτσι θα μου το ράψετε γύρω-γύρω, μία παρά μία τρυπούλα. Και ανοίγω να φτιάξουμε και το χερούλι μας. Η τσαντάρα μας είναι έτοιμη. Εδώ κοιτάξτε. Φαίνεται τίποτα, βρε παιδιά. Εδώ. Αόρατο ράψιμο φόδρας με μεταλλικό στοιχείο από πάνω. Είναι ό,τι καλύτερο κυκλοφορεί. Έτσι. Λοιπόν, είναι υπέροχο. Να το. Πάμε να τη φουσκώσουμε, να τη δούμε και φουσκωμένη. Λοιπόν, πάμε να τη φουσκώσουμε. Έχω εδώ νάιλον να τις βάλω μέσα. Να τη δούμε και όρθια. Καλά, τώρα εντάξει δεν έχω φέρει και πολύ, έτσι. Αλλά φτάνει για να τη δούμε. Εδώ, κοιτάξτε. Φαρδής ο πάτος της. Κάναμε την τεχνική στον πάτο, μετρήσαμε. Ράψαμε το πάνω της, ράψαμε τη φόδρα της. Λοιπόν, τι έχει μείνει τώρα? Το χερούλι της. Το χερούλι της λοιπόν είναι αυτό. Εκεί.
το οποίο θα το κάνουμε παρέα. Το έχουμε ξανακάνει, αλλά επειδή ήταν σε καφέ και μου παραπονεθήκατε ότι δεν το βλέπατε, θα το κάνουμε για να σας δείξω και πώς βάζουμε τις μπιλίτσες, δηλαδή πώς θα το κάνετε για να χωρέσουν οι μπίλες. Οι μπίλες αυτές έχουν ένα βιδάκι, το βλέπετε? Αυτό το ξεβιδώνουμε, βάζουμε μέσα αυτό που θα δείτε πώς θα το κάνουμε εσκεμμένα για να χωράει εδώ μέσα, το ξεβιδώνουμε και μετά το βάζουμε αυτό μέσα εδώ καλά κάτω-κάτω και το ξαναβιδώνουμε και είμαστε σίγουροι ότι δεν πρόκειται το χερούλι μας να φύγει, εντάξει? Λοιπόν, πάμε όμως να δούμε πόσο είναι το χερούλι μας, γιατί είναι μέχρι εδώ. Σύνολο, ανάποδα την κρατάω καλέ. Λοιπόν, σύνολο είναι 26 πόντους, μαζί με το εσωτερικό του, μαζί με τα πιο στενά πράγματα που θα κάνουμε. 26 πόντους. Λοιπόν, πάμε να δούμε, για να καταλάβετε τι εννοώ, έτσι. Λοιπόν, παίρνουμε το νήμα μας, βελονάκι νούμερο 4 και ξεκινάμε με 3 πόντους, άρα βάζουμε 4. Αυτό το ρουξουνάκι στο τέλος θα το κόψουμε και θα το κάψουμε όταν τελειώσουμε όλο το χερούλι. Λοιπόν, 1, για να μην μας ενοχλεί όταν θα μπει μέσα. 2, 3, 4, για να γυρίσουμε στα 3. Κάνουμε λοιπόν 2 σειρές με 3. Να βγάλω λίγο νήμα γιατί έτσι δεν κάνουμε δουλειά. Ωραία. Λοιπόν, 1, 2, 3. Πάμε άλλη μία σειρούλα. 1, 2, 3. Αυτό λοιπόν τώρα το τριαράκι μας είναι το καρούμπαλάκι μας. Είναι μετρημένο εκεί. Θα κόψουμε αυτό, θα το κάψουμε είπαμε εδώ. Και είναι μετρημένο για να μπαίνει εδώ μέσα. Άμα το πιέσετε θα μπει ακριβώς. Εκεί. Καταλάβατε γιατί κάνουμε τριάρια? Να το, μπήκε όλο. Εντάξει. Αυτά λοιπόν είναι 3. Κάνουμε 2 σειρές με 3. Για να μπει εδώ μέσα. Πάμε τώρα να δούμε τι άλλο κάνουμε. Λοιπόν, αφού λοιπόν τελειώσαμε τα 3, τα κάνουμε τώρα, κάνουμε ένα στον αέρα και τα κάνουμε 6. Δηλαδή πατάμε 2 φορές το καθένα μέσα, γιατί τώρα θέλουμε να χοντρίνει το χερούλι, να φαίνεται χερούλι, έτσι. 2, 3, 3, 4, 5, 6, ωραία. Λοιπόν, γυρίζουμε και κάνουμε άλλο ένα εξαράκι, γιατί πάντα θέλουμε 2 σειρές για να κάνουμε το σχέδιο της πατουρίτσας μας, έτσι. Ωραία. Το κάνουμε με 4 για να γίνει λίγο στιβαρό το χερούλι, έτσι. Λοιπόν. Γυρνάμε το βλέπετε, από την ανάποδη. Εδώ πλέκαμε, το γυρνάμε έτσι. Έτσι. Το είδατε? Εδώ λοιπόν τώρα, θέλω να μου προσέξετε πάρα πολύ. Εδώ δεν έχει. Εδώ έχει 2 σπαγκάκια. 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 Τα βλέπετε τα σπαγκάκια? Αυτά θέλω να δείτε. Τα βλέπετε καλά? Ότι είναι 2. Ωραία. Πάμε λοιπόν τώρα εμείς και πατάμε, χωρίς να το κλείσουμε, όπως είναι, στο κάτω σπαγκάκι πάντα. Το βλέπετε? Εκεί που είναι τα 2 σπαγκάκια, εμείς πατάμε στο κάτω σπαγκάκι. Και σφίγγουμε λίγο γιατί είναι η πρώτη σειρά. Λοιπόν, πάμε στο κάτω πάλι. Το βλέπετε το κάτω σπαγκάκι? Ωραία. Πάμε. Όποιος δεν το βλέπει να σηκώσει το χέρι του. Εδώ. Παναγιώτη, το βλέπεις το κάτω σπαγκάκι? Ωραία. Αυτό το βλέπει και ο Παναγιώτης.
Εκεί. Τώρα λοιπόν δεν έχουμε πρόβλημα, γιατί πλέον πάει περιστροφικά. Δηλαδή, ό,τι και να κάνουμε, τα κάτω σπαγκάκια τα βλέπουμε. Να τα. Πάμε γύρω-γύρω, πλέκοντας τα κάτω σπαγκάκια. Να τα. Οπ, να το πιάσουμε, δεν το πιάσαμε. Εκεί. Εδώ, το επόμενο. Βλέπετε το κάτω. Τώρα νομίζω ότι σε αυτό το νήμα είναι λίγο καλύτερο από το προηγούμενο. Λοιπόν, να το άλλο, τα δύο σπαγκάκια. Βλέπουμε σε αυτό. Να τα. Στο κάτω. Και έτσι γίνεται διπλό το χερούλι μας και γίνεται παχουλό. Να το. Τώρα πάμε περιστροφικά, δεν έχουμε να κάνουμε κάτι. Να το. Μόλις δούμε δύο σπαγκάκια πατάμε στο κάτω. Το καταλάβαμε όλοι. Οπ, μας φύγει. Δεν μας έφυγε. Ωραία. Λοιπόν, τα κάτω. Και φεύγει και σφαίρα, το είδατε πως μεγάλωσε. Λοιπόν, τώρα αυτό θα το προχωρήσετε εσείς, εγώ δεν θα το προχωρήσω, θα σας δείξω όμως μετά τι κάνουμε για να το ξαναφέρουμε στην κατάσταση που ήταν, έτσι. Λοιπόν, προχωρήστε μου και ανοίγω. Το πλέξαμε, κοιτάξτε τι ωραίο που γίνεται. Το πλέξαμε λοιπόν, το φτάσαμε στο σημείο αυτό, εδώ, το παχουλό και αρχίζουμε τώρα να κλείνουμε για να χωρέσει το άλλο καρούμπαλο. Λοιπόν, πάμε. Εδώ λοιπόν αντί να συνεχίσουμε από εδώ, γυρνάμε πίσω, κάνουμε 1 στον αέρα και πατάμε και κάνουμε 6 τώρα. Απ' την καλή, κανονικά. 1, 2, 3, 4. Όπα. Εδώ τώρα θα ζοριστούμε λίγο, η πρώτη σειρά. 5. Θα το κάνουμε ίσιο τώρα, όχι περιστροφικό. Και ένα εδώ μέσα 6, εντάξει το καταφέραμε. Θα το πετύχουμε, εκεί. Ωραία. Τώρα λοιπόν πλέκουμε ανοιχτά, το βλέπετε, τα ανοίξαμε. Κοιτάξτε, το ανοίξαμε. 1 στον αέρα. Και τώρα θέλουμε να το μικρύνουμε, είπαμε για να μπει μέσα. Άρα τι κάνουμε? Κάνουμε ανά 2 κλείνουμε. 1 και αυτό μαζί. Και γίνεται 1. Αυτό με αυτό μαζί και γίνεται 2. Και αυτό με αυτό μαζί, να το πιάσουμε, εντάξει, γίνεται 3. Αυτό όμως δεν μας χωράει, είναι λίγο. Οπότε κάνουμε 1 στον αέρα και ξανακάνουμε 3. 1, 2, 3. Λοιπόν, τώρα λοιπόν αυτό εδώ το μικρούλι κομματάκι, τα 2 τριαράκια, να τα, αυτό το κομμάτι τώρα, το μικρό, εάν κόψουμε αυτό και το κάψουμε, χωράει ακριβώς πάλι, αυτό τώρα είναι χοντρό εδώ, χωράει ακριβώς εδώ μέσα άμα το πιέσουμε. Το βλέπετε? Να το. Εκεί μπήκε και εδώ θα μπει η βιδούλα. Βλέπετε? Να το. Αυτό είναι το χερούλι μας. Δεν είναι υπέροχο και πολύ εύκολο. Μην πείτε ότι είναι δύσκολο. Έτσι. Κάνουμε 2 σειρές τριαράκια, 2 σειρές εξαράκια και μετά το βάζουμε μέσα. Λοιπόν, αυτό ήταν το μάθημα. Δεν είναι πολύ όμορφο? Υπέροχο. Λοιπόν, θα κλείσω 1 λεπτό να βάλω το χερούλι της για να τη δούμε τελειωμένη. Θα βγάλω εγώ τα σιδεράκια της έξω. Θα βάλω το χερουλάκι με ένα μυτοτσιμπιδάκι για να το δούμε έτοιμο το τσαντάκι μας, έτσι. Το οποίο τσαντάκι έγινε καταπληκτικό, έτσι. Εντάξει, βασικά το ξεκινήσαμε για μάθημα και στο τέλος κάναμε ένα υπέροχο τσαντάκι.
Έτσι. Λοιπόν, κλείνω και ανοίγω να τη δούμε έτοιμη. Η υπέροχη τσαντούλα μας είναι έτοιμη. Κοιτάξτε τι όμορφη που είναι. Δεν είναι, σαν μπιζουδάκι είναι. Πολύ όμορφη τσαντούλα βγήκε, πάρα πολύ ωραία. Σας λέω ότι ξεκινήσαμε να σας δείξω πώς μετράμε τον πάτο. Μετά πώς βάζουμε το frame, μετά πώς βάζουμε τη φόδρα, μετά πώς κάνουμε τα χερουλάκια και στο τέλος βγήκε μια πολύ όμορφη τσαντούλα. Δεν είναι πολύ όμορφη? Είναι ναι, κουκλίτσα. Και επανάλαφρη, έτσι. Πάρα πολύ ωραία. Πάρα πολύ. Και η φόδρα της πήγε πάρα πολύ. Να. Λοιπόν, εάν σας άρεσε αυτό που φτιάξαμε όλοι μαζί, εάν σας άρεσε το μάθημα, θα χαρώ πάρα πολύ. Καλά, εκτός από την εγγραφή στο κανάλι, να πατήσετε το κουτουνάκι για να σας έρχονται ενημερώσεις, να μου γράψετε τα σχόλιά σας. Εάν σας αρέσουν όλα αυτά που μαθαίνουμε παρέα, γιατί εγώ όσες γνώσεις έχω αποκομίσει αυτά 40 χρόνια, αυτά θέλω να μοιραστούμε μαζί. Γιατί σε αυτή τη γη επάνω δεν είμαστε αιώνια, δηλαδή θα πρέπει κάποια πράγματα να μείνουν και μετά, να τα μεταλαμπαδεύσουμε. Αυτό προσπαθώ να κάνω, τίποτα παραπάνω. Λοιπόν, θα μας βρείτε όπως ξέρετε σε όλα τα social media, TikTok, Instagram, Facebook. Όλα τα υλικά υπάρχουν στο κανάλι μας pleximoraψimo.gr. Σας είπα ότι αυτό το συγκεκριμένο νήμα πιθανόν να αργήσει να βγει ή να μην μπορέσουν να το βγάλουν, γιατί έχει διπλή απόχρωση μέσα και η μία απόχρωση δεν υπάρχει δυστυχώς, δεν έχει έρθει από το εξωτερικό. Σας είπα όμως δύο άλλες εναλλακτικές, αν θέλετε να κάνετε αυτό το χρώμα. Υπάρχει το τυρκουάζ και είναι καταπληκτικό, αλλά δεν θα έχει το νερό μέσα. Μόνο αυτό, κατά τα άλλα θα είναι ίδιο χρώμα, έτσι. Λοιπόν, αυτά είχα να σας πω. Μέχρι το επόμενο μας βιντεάκι, να προσέχετε τον εαυτό σας, να είμαστε όλοι καλά. Φιλάκια πολλά.